Ποιο ψαλμό είπες? Το «Ίζοι εν τάφο». Και πώς το έμαθες? Από τον Αρχιμανδρίτη Καβαρνό. Άκουσες δηλαδή να το ψάλει και το έμαθες κι εσύ, το αποστήθησες? Ναι. Δεν ήταν δύσκολο? Όχι, πολύ εύκολο. Πολύ εύκολο. Ήταν η πρώτη σου φορά που έψελνες μπροστά σε τόσο κόσμο? Ναι. Και πρώτη φορά αντίστοιχα παπαδάκι. Δεν αγχώθηκες? Όχι. Γιατί ήταν η πιστία μου στο Θεό. Τι ένιωθες δηλαδή εκείνη τη στιγμή? Ένιωσα ότι ο Θεός ήταν κοντά μου μαζί με τον Ιησού και τις δυνάμεις Του. Τι θες να γίνεις όταν μεγαλώσεις? Παπάς. Παπάς. Ναι. Πώς το αποφάσισες αυτό? Γιατί? Γιατί ο Θεός μου το είπε όταν κοιμόμουν το βράδυ, χτες. Τι σου είπε? Μου είπε, θες να γίνεις Αρχιμανδρίτης Καβαρνός? Και είπα ναι. Το είδες δηλαδή στον ύπνο σου αυτό? Ναι. Και νόμιζα ότι ήμουν πάνω στο Θεό και ξανακατέβηκα. Αλλά δεν ήμουν. Ήμουν στο κρεβάτι μου και κοιμόμουν. Η ζωή εν τάφο κατετέθης, Χριστέ, και αγγέλων στρατιέ εξεπλήττοντο, συγκαταβάσει δοξαδούσε της γης. Η ζωή πως νίσκεις, πως και τάφο τίκης του θανάτου τον βασιλειονίζε και του άδου τους νεκρούς εξαλιστάς.